Για χαρά. Δεν θα σας απασχολήσω πολύ. Γεια σας, παιδιά. Να είμαστε καλά. Ό,τι θέλω θα παίξω. Όχι, δεν έχει περάσει από τους σουις. Σπύρο, εύκες. Ένα κομμάτι για ένα φίλο που συνελήφθη κάποτε στη Θεσσαλονίκη και για αυτούς που συνελήφθονται κατά διαστήματα. Κατά τύχη. Ρε, απλά ξέρεις τι, δεν σε ακούω πιο δυνατά από τη φωνή μου. Καλά κάνεις εσύ, εγώ απλά είσαι στο πλάι, άμα θες πήγαινα μπροστά. Όχι, μη φωνάζεις όμως. Πάστε λίγο στα μόνη. Από τη χώρα των θαυμάτων η Αλίκη κατέβηκε μια βόλτα στη Θεσσαλονίκη. Δεν είχε φράγκο να νοικιάσει ένα σπίτι. Τραβάγε μόνη της ετούτο το μανίκι. Και της την πέσανε μια μέρα δύο μπάτσι. Σ' ένα παγκάκι η καημένη είχε κάτσει. Μα δεν κατάλαβαν πως ήταν η Αλίκη. Και τη συνέλαβα σαν άστεγο αλήτη. Είπε τη δικιά της ιστορία. Προσπάθησε να ηρεμήσει τα θηρία. Πότε πιστέψανε οι μπάτσοι την αλήθεια. Νομίζανε πως τους πουλούσε παραμύθια. Και την κρατήσανε στο τμήμα δύο νύχτες. Με μια τσατσά και δύο τάχα διαρρήκτες. Ήρθαν την άλλη να τη βγάλουν ευτυχώς. Δυο τραμπουλόχαρτα και ένας ψηλός λαγός. Ο λαγός φορούσε πράσινα σταράκια. Εφάγε κάμποσες και είδε αστεράκια. Τα ίδια φόραγε ο παπουτσωμένος γάτος. Μα αυτού ήταν πράσινος και ο πάτος. Τώρα η Αλίκη κάνει απεργία πείνας. Κάπου στο Σύνταγμα, στο κέντρο της Αθήνας. Μαζεύει φίλους και φωνάζει στο λαό. Αλληλεγγύη φρε κουφάλες στο λαγό. Η αλληλεγγύη το όπλο των λαγών. Δηλαδή... Λοιπόν, το επόμενο κομμάτι θα το αφιερώσω στον κύριο Καμίνη, που με την κυριότητά του από αύριο ξεκινάει και αυτός μια εκστρατεία να κόψει 350 δέντρα στο Μέτς για να φτιάξει ένα πάρκινγκ. Αυτό, τώρα με προκαλείς να πω ότι την εκστρατεία του την έχει ξεκινήσει ο Παυλίδης από το 1993. Τέλος πάντων. Έχω λυσάξει στην πείνα. Είμαι ένα σκύλο στην Αθήνα. Σαν του Δελιβοριά ή του Δρογόση. Μες στη σταδίου τις πατούσες μου έχω λιώσει. Στο Κολωνάκι στα Εξαρχεία. Και κάθε βράδυ στη Σοκράτους 10 ευρώ πουλά ζητάνε
για να βρεθώ στην αγκαλιά τους. Μετρώ τα μάξια, μετρώ τους πεζούς. Μετράω εξυπνούς, μετράω χαζούς. Τα περιστέρια στον δρόμο μετρώ, μα δεν μ' αφήνουν να μπω στο μέτρο. Είμαι ένας σκύλος που ζει στην Αθήνα. Είμαι ένας πρόσφυγας από τη Ραφίνα. Κάποιοι με κράτησαν σχεδόν ένα μήνα και με πετάξανε ένα βράδυ στη Σίνα. Κάπου στο Σύνταγμα από πίσω κάποια ανάγκη μου με πιάνει. Όμως εγώ έχω τρόπους. Δεν είμαι σαν τους ανθρώπους. Θα προσπεράσω τους τσολιάδες, τους ασφαλίτες, τους ταβάδες. Και θα γελάω με την ψυχή μου, του κατουράω στο μαξί μου. Μετρώ τα μάξια, μετρώ τους πεζούς. Μετράω εξυπνούς, μετράω χαζούς. Τα περιστέρια στον δρόμο μετρώ, μα δεν μ' αφήνουνε να μπω στο μετρό. Είμαι ένας σκύλος που ζει στην Αθήνα. Είμαι ένας πρόσφυγας από τη Ραφίνα. Κάποιοι με κράτησαν σχεδόν ένα μήνα και με πετάξαν ένα βράδυ στη Σίνα. Τώρα το μάθα αυτό και και το εφέ. Λοιπόν, το επόμενο είναι ένα ερωτικό τραγούδι. Το αφιερώνω στην πρώτη μου αγάπη και στην πρώτη αγάπη αυτινής. Είναι για τη μάνα μου και τον πατέρα μου. Η μάνα μου έτσι μου είχε πει, δεν είχε κόμενο πριν τον παπά μου. Λοιπόν, το ξέρω. Α, σε άκουσα μετά πολλά. Μαμπά, παπά, είμαι κουκουλοφόρος. Μαμά, παπά, είμαι κακό παιδί. Μαμά, παπά, στην τσάντα έχω μπουκάλια. Μαμά, παπά, στην τσάντα έχω στουπί. Ποιος έχει την βενζίνη? Ποιος? Ποιος έχει την ευθύνη? Ποιος? Ποιος έχει τα πλακάτ? Ποιος τα βαράει τα μάτ? Εγώ! Αυτό, να το δούμε γιατί ήταν λίγο, είναι πάντα, είναι ένα θέμα αυτό. Ποιος τα βαράει τα μάτ? Εγώ! Εγώ ή εμείς. Κοίτα, είναι το εγωιστικό από τη μία που θα το βαρέσω τον Μπούστη γιατί με κοίταξε. Το άλλο είναι όλοι μαζί, μπορούμε να βαρέσουμε έναν. Για να δούμε. Α, είναι το ψηλό, περίμενε. Τσιμπουράκι. Το έχω. Μαμά! Όχι, ήταν η δεύτερη αυτή. Sorry. Τα έχω κάνει όλα μόνος μου σε αυτό το κομμάτι και... Μαμά, παπά, μην τους δικαιολογείτε. Μαμά, παπά, δεν θα σπάσα εγώ. Μαμά, παπά, τα σπάσα να ασφαλείτε. Τε, μαμά, παπά, το δέντρο εκάψα εγώ. Φάγαμε χημικά. Χημικά, μωρέ, ναι! Χημικά! Σπάσαμε μπατσίτα. Μπήκαμε στο μετρό. Πήραμε το στενό. Τους ρίξαμε αυγά. Πέτρες πολύ βογιά. Μα κρατάγαν ασπίδες. Τα μουνιά! Αυτά τα σεξιστικά, μόνο το τελειποριάς τραγουδάει. Μαμά, παπά, είμαι κουκουλοφόρος. Μαμά,
λαμπά. Είμαι κακό παιδί, μαμά, μπαμπά. Τις τραπεζές βαρούσα σα μαμά, μπαμπά. Τις έβριζες κι εσύ. Να είστε καλά παιδιά, καλή συνέχεια και καλό καλοκαίρι να έχουμε. Χίλιες φωνές! Νόμιζα λέγατε κι άλλο. Χίλιες φωνές! Χίλιες φωνές! Θέλω να δω... Ποιος από εδώ έχει πάνω του ένα 500 ευρώ. Είναι ένας. Πίσω μου δεν με νοιάζει τι γίνεται, εγώ κοιτάω μπροστά. Ποιος από εδώ έχει πάνω του μια πένα. Εγώ θέλω να τραγουδήσω. Δες το διάλογο. Εγώ! Εντάξει. Ωραία, λοιπόν. Χίλιες φωνές. Ένα ερωτικό ακόμα. Αυτό είναι. Ναι. Χίλιες φωνές, χίλια τραγούδια και χίλια πράσινα γελούδια. Και ένα σύνθημα γραμμένο σε έναν τοίχο με κάνει απόψε να σκεφτώ αυτόν τον στίχο. Γράφω αστεία τραγουδάκια για τον έρωτα. Μα κάτι ώρες βλέπω πράγματα ξενέρωτα. Και εκεί που είμαι αραχτός και ερωτευμένος, βλέπω του κράτους το φρουρό και μου χαλάει τον ήρμο. Αγαπημένο! Ήταν μια τρίτη στις 5:30 θυμάμαι. Σε μια πορεία σε αντίκρισα στο δρόμο μια. Και σε κοιτούσα στα κλεφτά την άλλη σου κάνα ματιά. Ήρθα κοντά και σε ακούμπησα στον νόμο. Και χίλιες φωνές, χίλια τραγούδια και χίλιοι μπάτσι αγγελούδια. Και ένα φτέρνισμα της διπλανής κυρίας χαλάσε τη σειρά που λες μιας δημιουργίας. Κι εγώ φωνάζω σ' αγαπώ και με κοιτάς και σε κοιτώ. Και βλέπω κόλαση να γίνεται τριγύρω. Και τι να γράψω, τι να πω, τι να σου τάξω στο χαμό. Θέλεις να πιάσω ένα μπάτσο το λύρο. Θες μια σπίδα, θες ένα γλοπ. Θες να ξυλώσω ένα στόπ, θες να κεράσω μια ρετσίνα ή λίγο γύρω. Αγάπη μου. Είναι το σόλο και επειδή δεν λείπει πάντα μπορείτε να σολάρετε εσείς μεταξύ σας. Εντάξει τώρα να σταματήσετε γιατί θα χειροκροτήσετε εσάς μετά για μένα. Μας κάνανε οι πατσιτούμες στη στιγμή του πανικού. Σε χάσα πάλι και μας δείχναν τα κρυγόνα. Και δεν σε ξανάδα πουθενά. Γίνανε οι μέρες που κενά και πέσα πάλι με τα μούτρα στον αγώνα. Και χίλιες φωνές, χίλια τραγούδια και χίλιοι πάτσι αγγελούδια. Και ένας άχρηστος με κράνος και ασπίδα μας καταράστηκε μόνο. Ωραία μόνο σε είδα. Να είστε καλά παιδιά. Να είστε καλά. Θα επαναληφθώ, αλλά μου άρεσε πολύ αυτό που το είπα εγώ και θα το ξαναπώ. Μέχρι εσείς να κάνετε του χρέους σας το tumbling, θα κάνουμε το σύνταγμα οργανωμένο camping. Την πένα σου, ξέρω, θα τις φάω. Ο κύριος Αλκυβιάδης Κωνσταντόπουλος στη συνέχεια, κυρίες και κύριοι. Φεύγω γιατί είναι λίγο πιο έτσι, και θα τις φάω. Μισό λεπτό, θα πω ναι, ιστοριούλα. Ξέρω εγώ. Πού πας, κάτσε μπροστά. Έχεις σύνθημα. Δεν είναι. Ωραία, έλα, θα ήθελα να πω να προσωπά, μην γύρει καμιά μαλακία.